Κύριε Κεραβασίλη. Κοιτάξτε, κατανοώ την ανάγκη της κυβέρνησης που έχει για να θριαμβολογήσει, αλλά και πρόωρο είναι και δεν είναι ακριβές. Με την έννοια, παρακολουθώ τον κύριο Καλαφάτη που μιλάει σε χρόνο εννοώ της γραμματικής, ότι έχουν ληφθεί αποφάσεις και ότι πήραμε, παίρνουμε κτλ. Αποφάσεις δεν έχουν ληφθεί. Είναι μία πρόταση, η οποία πρόταση αναγνωρίζουμε ότι έχει θετικά σημεία. Εμείς άλλωστε είχαμε από την πρώτη στιγμή στηρίξει την πρόταση, τη γαλλογερμανική πρόταση που ήταν σε μια θετική κατεύθυνση. Ωστόσο, έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά και για να υπάρξουν αποφάσεις για το πακέτο. Είστε απεσιόδοξη, κυρία Κεραβασίλη. Δεν έχω λόγους να είμαι αισιόδοξη ή απεσιόδοξη, παρά να βλέπω τα πραγματικά γεγονότα. Ναι. Και αυτή τη στιγμή είμαστε πολύ πίσω από το να έχουμε μια γενναία απόφαση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Προς τα 32 δισεκατομμύρια. Και εγώ είναι. Σας λέω, ναι, προφανώς. Ναι. Δηλαδή, είναι λάθος να θριαμβολογήσουμε. Κοιτάξτε, η πρόταση μέχρι να γίνει απόφαση έχει πάρα πολλά βήματα και μήνες μπροστά. Σας υπενθυμίζω ότι όλο αυτό θα ολοκληρωθεί μέχρι η συζήτηση. Ναι, ναι. Μέχρι το τέλος του 20 και ό,τι υπάρξει θα υπάρξει από το 21. Επίσης υπάρχουν πολλά ψηλά γράμματα και στην πρόταση. Γι' αυτό δεν είμαστε και χαρούμενοι με την πρόταση. Τα ψηλά γράμματα που λέτε πού παραπέμπουν, παραπέμπουν σε ορούς, δηλαδή μιλάνε για φορολογία που δεν ξέρουμε τι εννοούν. Λένε κάτι, αλλά είναι σαφές ακόμη. Μιλάνε για κάποιους όρους, μιλάνε για εποπτεία, υπάρχουν αυτά ήδη στην πρόταση. Αυτά λοιπόν με δεδομένο ότι ξέρουμε ότι από την πρώτη πρόταση της Γαλλίας-Γερμανίας υπάρχει ήδη επαναχώρηση στην κατεύθυνση του να συμφωνήσουν και οι τέσσερις που όπως ξέρετε διαφωνούν, Κούρτς κτλ. Ήδη υπάρχει μια επαναχώρηση. Μέχρι να γίνει αυτό και να ολοκληρωθεί ως πρόταση τελική και να είναι απόφαση πια, έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά. Γι' αυτό η ελληνική κυβέρνηση, αντί να θριαμβολογεί, θα πρέπει να έχει την προσοχή της στραμμένη και τις διεκδικήσεις της στο τραπέζι. Δεν έχει κρυφθεί τίποτε, δεν έχει λυθεί τίποτε. Είναι μία πρόταση. Έχει ένα θετικό κομμάτι, έχει και πολλά προβλήματα. Μένουμε να δούμε πώς θα διαμορφωθεί. Έχει και θολά σημεία που χρειάζονται διευκρίνηση. Κοιτάξτε, όταν μιλάει για αυτά που σας ανέφερα και μιλάει, τότε κανένας δεν έχει δικαίωμα να θριαμβολογήσει. Διότι η Ευρώπη, ναι μεν μέχρι σήμερα, δεν έχει δείξει ούτε γρήγορα αντανακλαστικά μέχρι στην πορεία της. Ναι, ναι. Ούτε αλληλεγγύη όσο ήταν αναγκαία. Και αυτό το ζήσαμε ως χώρα με τα μνημόνια και τα λοιπά και την επιθετικότητα προς τη χώρα. Δεν έχουμε λόγους λοιπόν σήμερα να εμπιστευτούμε τόσο νωρίς πριν υπάρχει απόφαση. Μακάρι η Ευρώπη, διότι εδώ δεν κρίνονται μόνο οι κοινωνίες, δεν κρίνονται μόνο οι κυβερνήσεις, κρίνεται η συνοχή της ίδιας της Ευρώπης και θα κριθεί από τη στάση και κατά πόσον η αλληλεγγύη θα επικρατήσει, ώστε η Ευρώπη να είναι περισσότερο Ευρώπη με όρους όπως θα πρέπει να λειτουργεί και όχι να χωρίζει βορρά, νότο κλπ. Ορίστε κύριε Καλαφάτη. Πάρα τα αυτά, αυτή η απόφαση... Πρόταση, γιατί είναι για πρώτη φορά που λύθηκε μια τέτοια πρόταση, ας το πούμε, απόφαση που προτείνεται στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είναι η πρώτη φορά που έχει τέτοια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Δεν υπάρχει καμιά θριαμβολογία από την πλευρά της κυβέρνησης. Εγώ παίρνω και τα μηνύματα από χθες το μεσημέρι και από τις τοποθετήσεις στελεχών, όπως σας είπα, ο αντιπρόεδρος, ο κύριος Κινάς, όπως τοποθετήθηκε χθες στη τηλεοπτική του συνέντευξη. Άρα δεν έχει να κάνει με μια θριαμβολογία και ούτε είναι μέλημα εδώ στον πολιτικό χώρο, στην πολιτική σκηνή της Ελλάδος, να πάρουμε τα εύσημα εμείς. Όμως θα πρέπει να δούμε ότι υπάρχει ένα πολύ θετικό κλίμα αυτή τη στιγμή και που είναι και πολύ δύσκολο, αν θέλετε, για κάποια χώρα σε μια τέτοια πρόταση να θέσει σε αμφισβήτηση ολόκληρο αυτό το εγχείρημα και το πρόταγμα. Είναι η πρώτη φορά, πιστεύω, που μέσα από συνεχείς διαχείρισης κρίσεων, οικονομική κρίση, μεταναστευτικό, προσφυγικό, η Ευρώπη, παρότι δεν διακρίνεται για τα άμεσα αντανακλαστικά της, σε κάθε περίπτωση τώρα φαίνεται να ενεργοποιεί ένα υπερόπλο που είναι απαραίτητο και να αντιλαμβάνεται ότι ακόμα και σε επίπεδο πολιτικής συνοχής θα πρέπει να κάνει βήματα. Γιατί το πρόγραμμα αυτό, έτσι όπως το διαβάζουμε στις πρώτες του γραμμές, η πρώτη ανάγνωση, μας δείχνει ότι ακόμα και στο κομμάτι της πολιτικής συνοχής υπάρχει μια διαφορετική προτεραιοποίηση που δεν υπήρχε ποτέ άλλοτε στο παρελθόν. Δηλαδή δείχνει να καταλαβαίνει η Ευρώπη την αναγκαιότητα της ύπαρξης αλληλεγγύης εμπράκτος και αυτό συμβαίνει κυρίως με την τέταρτη προϋπόθεση όπως σας εξήγησα προηγουμένως.
Μένει να τα δούμε όλα αυτά και μένει να τα δούμε. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά. Γι' αυτό είπα και εξ αρχής ότι βλέπουμε θετικά σημεία στην πρόταση. Αλλά υπάρχουν και θέματα που πρέπει να διευκρινιστούν. Πρώτο, όχι μόνο να διευκρινιστούν, αλλά να καταλήξει και η διαπραγμάτευση του, διότι ξέρουμε πόσο ισχυρές απαιτείται ομοφωνία, όπως ξέρετε. Και ήδη τέσσερις χώρες προβάλλουν έντονες αντιρρήσεις, διότι θεωρούν ότι πρέπει τα χρήματα να είναι δανεισμός, άρα μνημόνια, υποχρεώσεις κλπ. Και όχι επιχορηγήσεις. Αυτή λοιπόν, είναι μια μεγάλη ολοκληρώσαμε, αντίσταση. Αλλά πριν ολοκληρώσουμε, κυρία Κυριαβασίλη, δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω. Την πρόταση του κυρίου Γρηγοράκου πώς την είδατε? Ένα άνοιγμα που λένε περισσότεροι. Κοιτάξτε. Είστε ανοιχτοί δηλαδή. Υπάρχουν προοδευτικοί πολίτες στη χώρα. Και οι προοδευτικοί πολίτες στη χώρα αισθάνονται την ανάγκη της μιας επόμενης κυβέρνησης προοδευτικής κατεύθυνσης στη χώρα. Και προφανώς πολλοί άνθρωποι που ήταν και στο κοινάλι και που είναι στο κοινάλι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν προς την πλευρά της συνεργασίας σε μια κατεύθυνση προοδευτική και διαχωρίζουν τη θέση τους από τη νεοφιλελεύθερη αντίληψη του κ. Μητσοτάκη. Καλημέρα σας.